Φίλες και φίλοι του χορού, γεια σας! Στο σημερινό επεισόδιο θα μάθουμε για την ζωή και το έργο της Martha Graham. Η Martha Graham γεννήθηκε το 1894 στην Πενσιλβάνια της Αμερικής. Αρχίζει μαθήματα χορού σε ηλικία 17 ετών στην πρωτοποριακή τότε σχολή των Dennis και Son στην Καλιφόρνια. Εκεί μοιείται σε διάφορα είδη και παραδόσεις χορού, όπως ινδικούς, ανατολίτικους και αρχαιοελληνικούς χορούς, γεγονός που την επηρέασε αργότερα ως δημιουργός. Από την Καλιφόρνια μετακομίζει στη Νέα Υόρκη και το 1926 ιδρύει την δική της σχολή και ομάδα χορού, την παλαιότερη ομάδα χορού της Αμερικής. Μεταξύ των 180 μπαλέτων της βρίσκονται τα έργα «Ερετικός» το 1929, «Πρωτόγωνα μυστήρια» το 1931 και «Το χρονικό» το 1936, το οποίο παρουσιάζει το κράχ της Wall Street του 1929, την οικονομική ύφεση και τον Ισπανικό εμφύλιο. Την ίδια χρονιά αρνείται την πρόσκληση του Χίτλερ να χορέψει στο Διεθνές Φεστιβάλ Τεχνών, το οποίο λάμβανε χώρα παράλληλα με τους Ολυμπιακούς Αγώνες του Βερολίνου. Το 1938, οι Ρούσβελτ την προσκαλούν να χορέψει στον Λευκό Οίκο, καθιστώντας την έτσι την πρώτη χορεύτρια που έδωσε παράσταση εκεί. Η Graham ως χορογράφος εμπνέεται από διάφορες πηγές, μεταξύ άλλων την μοντέρνα ζωγραφική, τις τελετουργίες των γηγενών Αμερικανών και την αρχαία ελληνική μυθολογία. Το 1958 παρουσιάζει την παράσταση «Κλειτεμνίστρα», που θεωρείται από τις κορυφαίες δημιουργίες της. Πρόκειται για ένα μπαλέτο μεγάλης κλίμακας, στο οποίο τον πρωταγωνιστικό ρόλο ερμήνευσε η ίδια η Graham. Το έργο αυτό θεωρείται αριστούργημα του αμερικανικού μοντερνισμού του 20ου αιώνα. Όσον αφορά στην τεχνική της, η Graham πειραματίστηκε με τις βασικές ανθρώπινες κινήσεις, αρχίζοντας από τις πιο στοιχειώδεις κινήσεις συστολής, contraction, και απελευθέρωσης, release. Χρησιμοποιώντας την αναπνοή ως θεμέλιο για την τεχνική της, δημιούργησε ένα λεξιλόγιο κίνησης με σκοπό να αυξήσει την συναισθηματική δράση του σώματος του χορευτή. Η τεχνική και οι χορογραφίες της Graham προβάλλουν τον πλούτο του ανθρώπινου συναισθηματικού κόσμου, χρησιμοποιώντας το σώμα ως μέσο έκφρασης. Η Martha Graham είναι από τις πιο σημαντικές φιγούρες στην τέχνη του 20ου αιώνα. Το όνομά της συχνά συγκρίνεται με αυτό του Πικάσο στη ζωγραφική και του Στανισλάβσκι στο θέατρο, ενώ το έργο της αποτελεί παγκόσμια πολιτιστική κληρονομιά. Έφυγε από την ζωή το 1991 σε ηλικία 96 ετών, έχοντας μόλις ολοκληρώσει το κείμενο της αυτοβιογραφίας της με τίτλο Blood Memory. Το έργο της και το όνομά της θα είναι για πάντα συνυφασμένα με τον μοντέρνο χορό, καθιστώντας την πρωτοπόρα στο είδος της. Η τεχνική της διδάσκεται σε όλες τις επαγγελματικές σχολές σύγχρονου χορού και αποτελεί θεμέλιο στην εκπαίδευση κάθε σύγχρονου χορευτή.